Πριν από λίγες εβδομάδες, ολοκληρώθηκε η πετυχημένη σειρά του Μανούσου Μανουσάκη «Κόκκινο ποτάμι», η οποία είναι βασισμένη στο ομώνυμο ιστορικό μυθιστόρημα του Χάρη Τσιρκινίδη. Το έργο διαδραματίζεται την περίοδο που υλοποιήθηκε το γενοκτονικό σχέδιο κατά των χριστιανών της Ανατολής και επικεντρώνεται στον ποντιακό ελληνισμό. Αυτό που δεν γνωρίζουν πολλοί είναι ότι ορισμένοι χαρακτήρες της σειράς δεν είναι τυχαία πρόσωπα, αλλά είναι βασισμένοι σε ιστορικές προσωπικότητες που έπαιξαν πρωταγωνιστικό ρόλο στα γεγονότα της εποχής. Πάμε λοιπόν να δούμε τους σημαντικότερους εξ αυτών. Ο Αμπτούλ Χαμίτ, τον οποίο βλέπουμε στα πρώτα επεισόδια της σειράς, και τον ενσαρκώνει ο Γεράσιμος Κιαδαρέσης, ήταν ένας από τους τελευταίους Οθωμανούς Σουλτάνους και είναι γνωστός για τις φιλελεύθερες μεταρρυθμίσεις του. Κατά τα πρώτα χρόνια της βασιλείας του, υπέστη βαριά ήττα από τη Ρωσική Αυτοκρατορία και υπέγραψε το 1878 τη συνθήκη του Αγίου Στεφάνου, η οποία ήταν ταπεινωτική για τους Οθωμανούς. Κατά τη διάρκεια της βασιλείας του, ξέσπασε η Επανάσταση των Νεότουρκων, οι οποίοι τον εκθρόνησαν στις 26 Απριλίου του 1909. Ο Ταλάατ Πασάς είναι το πρόσωπο το οποίο βρίσκεται πίσω από τον Μεχμέτ Καρτάλ, τον οποίο υποδίεται στο Κόκκινο ποτάμι ο ηθοποιός Δημήτρης Δρόσος. Ο Ταλάατ ήταν ένας εκ των τριών της Τριανδρίας του τουρκικού κομιτάτου Ένωση και Πρόοδος των Νεότουρκων από το 1908 μέχρι και την τουρκική ήττα στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο του 1918. Ήταν από τους Νεότουρκους που σχεδίασαν και εκτέλεσαν το σχέδιο γενοκτονίας των χριστιανικών πληθυσμών της Αυτοκρατορίας. Μάλιστα υπάρχουν έγγραφα ντοκουμέντα από την εποχή που διατελούσε υπουργός εσωτερικών, όπου δίνει εντολή για εξόντωση των Αρμενίων. Μετά την ήττα των Οθωμανών στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, διέφυγε στη Γερμανία για να μην δικαστεί για εγκλήματα κατά της ανθρωπότητος και το 1921 δολοφονήθηκε από Αρμένιο πρόσφυγα. Από τον Εμβέρ Πασά είναι εμπνευσμένος ο χαρακτήρας του Ονούρ, τον οποίον ενσαρκώνει ο Κώστας Ξικομινός. Ο Ισμαήλ ήταν το δεύτερο πρόσωπο εκ των τριών της Τριανδρίας. Χρημάτισε ταγματάρχης στη Θεσσαλονίκη το 1906 και ήταν εκ των ηγετών του κινήματος των Νεότουρκων. Διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στους Βαλκανικούς πολέμους, όπου ανέλαβε υπουργός στρατιωτικών και ανακατέλαβε την Ανατολική Θράκη από τους Βούλγαρους στον Δεύτερο Βαλκανικό Πόλεμο. Ο Εμβέρ Πασάς, μετά από βαριές ήττες στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο από τους Ρώσους, τις οποίες δικαίως χρεώθηκε ο ίδιος, καθαιρέθηκε και κατηγόρησε τους χριστιανούς για τα τραγικά του λάθη, δίνοντας το ένασμα για νέες σφαγές κατά Ελλήνων, Αρμενίων και Ασσυρίων. Πέθανε στο Τατζικιστάν το 1922 κατά τη διάρκεια ψημαχιών με τον Κόκκινο Στρατό. Ένας από τους πιο αντιπαθείς χαρακτήρες της σειράς ήταν ο Οσμάν, τον οποίον υποδίθηκε εξαιρετικά ο Λάμπρος Κτεναβός. Η λέξη τοπάλ σημαίνει κουτσός και το όνομα αυτό το είχε λόγω τραυματισμού του κατά τους Βαλκανικούς πολέμους. Ζούσε στην Κερασούντα και από μικρός δούλευε για Έλληνες, κάτι που του τύχησε. Σε νεαρή ηλικία συμμετείχε στις παραστρατιωτικές ομάδες που σκότωναν χριστιανούς και παρότι καταζητούνταν από το Οθωμανικό κράτος, με την έλευση του Μουσταφά Κεμάλ στα πράγματα, η δράση του νομιμοποιήθηκε και του δόθηκαν και αξιώματα. Το 1923 δολοφόνησε μετά από εντολή του Κεμάλ έναν Τούρκο αντικεμαλικό βουλευτή από την Τραπεζούντα και ο Κεμάλ, για να διώξει τις ευθύνες από πάνω του για τη δολοφονία, έδωσε εντολή να εκτελέσουν τον Οσμάν. Μάλιστα, ενώ ο Οσμάν είχε θαυτεί, ο Κεμάλ έδωσε εντολή να τον ξεθάψουν και να κρεμάσουν το ακέφαλο σώμα του μπροστά από το κτίριο της Τουρκικής Εθνοσυνέλευσης. Ο Γερμανός Καραβαγγέλης ενέπνευσε το χαρακτήρα του πατρός Θεόκλητου, Μητροπολίτη της Αμισού. Τον ιερέα υποδίεται ο εξαιρετικός ηθοποιός Στέφανος Κυριακίδης. Ο Καραβαγγέλης υπήρξε σημαντική μορφή των αγώνων του ελληνισμού τόσο στη Μακεδονία, όπου είχε διατελέσει Μητροπολίτης Καστοριάς, όσο και στον Πόντο, όπου ως Μητροπολίτης Αμασίας βοήθησε με άλλους ιερείς να οργανωθούν ένοπλα αντάρτικα σώματα κατά των Τούρκων, οι οποίοι είχαν ξεκινήσει να δολοφονούν τους χριστιανικούς πληθυσμούς. Ο Καραβαγγέλης έφυγε τον Αύγουστο του 1922 από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, όταν ο Πατριάρχης για να τον προστατεύσει τον έστειλε στα Ιωάννινα. Πέθανε από εγκεφαλικό επεισόδιο τον Φεβρουάριο του 1935. Για τη δράση του τον μνημονεύουν και οι Αρμένοι, καθώς είχε βοηθήσει πολλούς εξ αυτών να κρυφτούν κατά την εποχή των διώξεων. Θα πρέπει μάλιστα να σημειώσουμε ότι η δολοφονία του Μητροπολίτου Θεόκλητου στη σειρά από τον τουρκικό όχλο θυμίζει περισσότερο το τέλος που είχε ο Μητροπολίτης Μύρνης Χρυσόστομος και η σκηνή αυτή ήταν πραγματικά από τις πιο δραματικές της σειράς.
Ο Γρηγόριος Σιδηρουργόπουλος, ή αλλιώς ο Πάτερ Γρηγόριος στη σειρά, τον οποίον έπαιξε ο Γιώργος Φριτζίλας, ήταν ένας από τους άγνωστους ήρωες του ποντιακού ελληνισμού. Ήταν ιερομόναχος και έκανε πολλά ταξίδια στη Ρωσία. Το 1909 χειροτονήθηκε αρχιμανδρίτης στην εκκλησία της Αγίας Μαρίνας Τραπεζούντας και το 1919 πήγε στη Γαλλία ανά του Πόντου, όπου έφτιαξε μεικτή επιτροπή με στόχο την προστασία των χριστιανών κατοίκων από τα άτακτα σώματα των τσετών. Το 1920 κατατάχθηκε εθελοντικά στον ελληνικό στρατό, καθώς ήταν σε εξέλιξη μικρασιατική εκστρατεία και μετά από ασθένειά του στάλθηκε στην Κωνσταντινούπολη. Μετά την καταστροφή, μετέβη στη Ρωσία, όπου βασανίστηκε από το κομμουνιστικό καθεστώς, κάτι που κλώνησε την υγεία του. Πέθανε το 1956 στην Καβάλα από εγκεφαλικό. Ο Βασίλειος Ζαχάροφ, ή Μπαζίλ Ζαχάροφ όπως τον ενσάρκωσε ο Σωτήρης Χατζάκης, γεννήθηκε στα Μούγλα της Μικράς Ασίας. Το πραγματικό επίθετο της οικογένειας του ήταν Ζαχαρίου. Έγινε κυρίως γνωστός λόγω του εμπορίου όπλων. Ήταν παρόν στις πολεμικές σειράξεις της εποχής, όπως ο Ισπανοαμερικανικός πόλεμος του 1898, στο Ελληνοτουρκικό ατυχή πόλεμο του 1897 και φυσικά στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Είχε λάβει την Οθωμανική, την Ελληνική, την Αγγλική και τη Γαλλική υπηκότητα και συνομιλούσε με τους μεγαλύτερους ηγέτες του καιρού του. Ήταν μια πραγματικά σκοτεινή προσωπικότητα, αλλά έδειξε την αγάπη του για την Ελλάδα με κάθε ευκαιρία. Είχε αναλάβει να εξοπλίσει το θρυλικό θωρηκτό Αβέροφ, μετέπειτα έδωσε μεγάλα ποσά για τη μικρασιατική εκστρατεία, ενώ ακόμα και μετά την καταστροφή ανέλαβε να περιθάλψει πρόσφυγες. Τέλος, θα πρέπει να κάνουμε μια ειδική αναφορά στους αντάρτες του Πόντου. Η σειρά ολοκληρώνεται με τους κατοίκους της Αμισού να αυτοκτονούν για να μην πέσουν στα χέρια του Οσμάν. Η σκηνή είναι βγαλμένη από πραγματικά γεγονότα, τα οποία έλαβαν χώρα σε διάφορες περιοχές του Πόντου, με πιο γνωστή τη σφαγή Σπηλιά της Παναγίας στο βουνό Ότκαγια. Κλείνοντας, εάν ακόμη δεν έχετε δει τη σειρά, σας προτείνουμε να το πράξετε σύντομα, καθώς πρόκειται για μια υπερπαραγωγή προσεγμένη τόσο σκηνοθετικά όσο και ιστορικά.